Χαίρετε, ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω για τη σχέση του καφέ με την κολπική μαρμαριγή, μια διαταραχή του ρυθμού της καρδιάς. Αν παρακολουθείτε αυτό το κανάλι αρκετό καιρό, σίγουρα σε κάποιο σημείο με έχετε ακούσει να παραπονιέμαι ότι δεν ανέχομαι τον καφέ. Είμαι από αυτούς τους λίγους άτυχους ανθρώπους που ο καφές προκαλεί τεράστια διέγερση, με αποτέλεσμα να είναι δύσκολο να πιω ακόμα και καφέ χωρίς καφεΐνη. Μάλιστα, έχω σκεφτεί ότι αν υπήρχε ένα φάρμακο το οποίο να το παίρνω μια φορά την ημέρα σε μορφή ταμπλέτας και να μου επιτρέπει να πίνω καφέ χωρίς να μου προκαλεί διέγερση, θα το έπαιρνα. Θα έπαιρνα κάθε μέρα ένα χάπι μόνο και μόνο για να μπορώ να πίνω καφέ. Με όλες τις πιθανές παρενέργειες. Δυστυχώς μέχρι τώρα δεν έχω ανακαλύψει ένα τέτοιο χάπι. Αν έχει κάποιος να μου προτείνει κάτι να δοκιμάσω, γράψτε το στα σχόλια γιατί μπορεί να το δοκιμάσω. Λογικό είναι λοιπόν αυτή μου η ιδιαιτερότητα να οδηγεί σε μια ελαφριά ζήλια για τα άτομα που πίνουν καφέ χωρίς να τους πειράζει. Αυτή η ζήλια όμως δεν μετατρέπεται σε πικρία και όταν βλέπω κάτι καλό για τον καφέ δεν διστάζω να το μοιραστώ μαζί σας. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι όλα τα πράγματα τα οποία μας προσφέρουν κάποια ευχαρίστηση έχουν και μια σκοτεινή πλευρά. Αν υπάρχει ένα πράγμα που δεν επιβεβαιώνει αυτή τη δοξασία είναι ο καφές. Ο καφές, όσο και να τον έχουμε μελετήσει, δεν έχουμε βρει ότι προκαλεί βλάβες. Για καλή μας τύχη αυτό επιβεβαιώνεται για ακόμα μια φορά στη μελέτη που θα σας παρουσιάσω σήμερα. Μέχρι τώρα έχουμε δει σε προηγούμενα βίντεο ότι ο καφές μειώνει την πιθανότητα κάποιων καρκίνων, μειώνει την πιθανότητα εμφάνισης διαβήτη, όπως επίσης και την πιθανότητα θανάτου από οποιαδήποτε αιτία. Το μόνο πράγμα που μας προβλημάτιζε ήταν αν ο καφές επηρεάζει το ρυθμό της καρδιάς. Ακόμα και σήμερα κάποιες καρδιολογικές εταιρείες ανά τον κόσμο συστήνουν την αποφυγή του καφέ σε άτομα που έχουν διαταραχές του ρυθμού της καρδιάς. Επίσης, είναι πιθανό να έχετε ακούσει από κάποιους καρδιολόγους ότι αν έχετε ταχυκαρδίες ή νιώθετε πεταρίσματα στο θώρακα, καλό είναι να αποφεύγετε την κατανάλωση καφέ. Φαίνεται όμως ότι μια μελέτη που δημοσιεύτηκε πρόσφατα υποστηρίζει ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή ότι η κατανάλωση καφέ προστατεύει την καρδιά από την αρρυθμία και ειδικά την κολπική μαρμαριγή, τη συχνότερη μορφή. Πρόκειται για μια μελέτη που βασίστηκε σε δεδομένα από 400.000 ανθρώπους στη Μεγάλη Βρετανία. Η μελέτη ήταν αρκετά απλή στο σχεδιασμό. Ανάμεσα σε πολλές ερωτήσεις που απάντησαν οι συμμετέχοντες της μελέτης ήταν και η ερώτηση «Πόσους καφέδες πίνετε την ημέρα?». Στη συνέχεια παρακολουθούσαν σε βάση δεδομένων και είδαν σε πόσους από αυτούς τους 400.000 αναφέρθηκε στο ιστορικό τους ότι εμφάνισαν κολπική μαρμαριγή τα επόμενα 5 χρόνια. Τα αποτέλεσματα λοιπόν έδειξαν ότι όσο περισσότερο καφέ έπινε κάποιος, τόσο μικρότερη πιθανότητα είχε να διαγνωστεί με κολπική μαρμαριγή. Δηλαδή, ακόμα και τα άτομα που δήλωσαν ότι έπιναν 5 με 6 καφέδες την ημέρα είχαν περισσότερη προστασία σε σχέση με τα άτομα που ανέφεραν ότι έπιναν 4 καφέδες την ημέρα. Σίγουρα αυτά τα νέα είναι πολύ ευχάριστα για τους ανθρώπους που πίνουν καφέ και είμαι σίγουρος ότι οι περισσότεροι από εσάς πίνετε καφέ και καλά κάνετε. Γιατί φαίνεται ότι οι μελέτες επιβεβαιώνουν ξανά και ξανά ότι ο καφές είναι κάτι καλό για την υγεία. Από την άλλη, ας μην ξεχνάμε ότι όσο καλή και αν ήταν αυτή η μελέτη, δεν είναι ιδανική. Αυτό συμβαίνει για 2 λόγους. Ο πρώτος είναι ότι μπορεί τα άτομα που πίνουν πολύ καφέ να είναι προστατευμένα από την αρρυθμία για τον ίδιο λόγο που ανέχονται πολύ την καφεΐνη. Χωρίς να πω σε τεχνικές λεπτομέρειες και να σας κουράσω, εννοώ ότι δεν είναι απίθανο τα άτομα που μεταβολίζουν την καφεΐνη γρήγορα και μπορούν να πιούν 5 και 6 καφέδες την ημέρα να μεταβολίζουν και άλλες ουσίες τοξικές εξίσου γρήγορα και γι' αυτό να έχουν προστασία από την κολπική μαρμαριγή. Δεύτερον, η μελέτη είναι παρακολούθησης, που σημαίνει ότι τα άτομα καταναλώνουν καφέ από δικιά τους επιλογή. Πράγμα που σημαίνει ότι είναι σαν να κάνεις μια μελέτη για να δεις αν ένα φάρμακο μειώνει τις αρρυθμίες και να λες όσοι θέλουν να πάρουν το φάρμακο να μπουν στην ομάδα Α, ενώ όσοι δεν θέλουν να πάρουν το φάρμακο να μπουν στην ομάδα Β για να πάρουν το ψευδοφάρμακο. Κάτι τέτοιο σίγουρα θα έφερνε προβλήματα στην ανάλυση των δεδομένων. Δεν θέλω να σας μπερδέψω, αλλά ως επιστήμονας πρέπει να εμφανίσω όλη την αλήθεια. Παραδέχομαι όμως ότι μετά από αυτή τη μελέτη νιώθω πολύ άνετα να συστήσω και να επιβραβεύσω την κατανάλωση καφέ ακόμα και σε άτομα που έχουν διαταραχές του ρυθμού της καρδιάς. Πράγμα που μέχρι τώρα ήμουν πιο συγκρατημένος να το κάνω. Άρα λοιπόν όσοι πίνετε καφέ συνεχίστε να τον απολαμβάνετε. Τα πιο αξιόπιστα δεδομένα που έχουμε μέχρι τώρα για τον καφέ είναι σχεδόν αποκλειστικά ενθαρρυντικά.
Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να εγγραφείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.